Πω μαλάκα, σήμερα έχω φάει 2 χάμπουργκερ. Πω τη βλέπεις την κυρία μου. Ρε μαλάκες, φέρετε μια κοκακόλα να πούμε. Μου έχει γίνει τα αυτιά τούμπανα. Πω, μου έρχεται μια πορτή τώρα. Σας παρακαλώ, καλύψτε τη μύτη σας. Πω, ξελάφρωσα. Τα βλέπεις που είναι τα σίδια μου. Πάτα. Λοιπόν, μαλακισμένα, φέρτε τώρα 2 πίτσες. Γιατί σας έχω γαμίσει. Το βλέπετε αυτό? Κολόχαρτο είναι. Το είχα βάλει στον κόλο μου. Θέλετε να το βάλετε? Θα το πουλάω μόνο 50 ευρώ. Μαζί ένα χάμπουργκερ και μια κουλάδα μου. Αυτό το χαρτί έχει χρησιμοποιηθεί αφού έχω φάει 5 χάμπουργκερ. Μέσα του βρίσκονται όλα τα σκατά. Προσέξτε, όλα τα σκατά. Κυρίες και κύριοι, δεν είναι πλάκα. Είναι ένα κολόχαρτο. Μόνο 50 ευρώ. Όποιος χάσει αυτή την ευκαιρία είναι μαλάκας. Κοιτάξτε μαλάκες, εγώ δεν αστείευομαι. Έχω και δουλειές, έτσι. Πρέπει να πάω σε ένα μπουρδέλο αργότερα. Λοιπόν, αν δεν έχετε βρει, αν δεν το έχετε πάρει, σε έχω γραμμίσει όλα. Κολομέρια, να μην πω τίποτα άλλο. Παλιοπούσιδες, μουνάκια. Στα διάλογα τα βλέπεις, ναι, πίτσι.